Καλώς ήλθες στο Δημήτρης Lab of Science. Είμαστε στα μαθηματικά της τρίτης λυκείου και σήμερα θα δούμε μαζί το δεύτερο μέρος από την ενότητα που αφορά σε έβρεση πεδίου ορισμού και συνόλου τιμών συνάρτησης. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Το πρώτο πράγμα που θα δούμε σήμερα είναι το πώς αντιμετωπίζουμε περιπτώσεις άρρητων εξισώσεων και ανισώσεων. Τι εννοώ με αυτό? Θα το καταλάβεις αμέσως. Έλα να το δούμε. Μου λέει να βρω το πεδίο ορισμού της συνάρτησης f του χ ίσον 3χ μείον 2 προς ρίζα του 4χ μείον 8 συν 2χ μείον 8 εκτός της υπόρριζης ποσότητας. Για να το δούμε αυτό. Έχω μία συνάρτηση η οποία είναι ένα κλάσμα, ο αριθμητής δεν μου δημιουργεί κανένα απολύτως πρόβλημα και παρατηρώ ότι πρώτον, στον παρονομαστή έχω τετραγωνική ρίζα, άρα θέλω η υπόρριζη ποσότητα 4χ μείον 8 να είναι μεγαλύτερη ίση του μηδενός, που αυτό συμβαίνει όταν το 4χ είναι μεγαλύτερο ίσο του 8 και δηλαδή αυτό συμβαίνει όταν το χ είναι μεγαλύτερο ίσο του 2. Σωστά? Καταλαβαίνεις τι έκανα? Πήρα το μείον 8 στο άλλο μέλος, έγινε συν 8 και διέρεσα με το συντελεστή του αγνώστου που είναι το 4, είναι θετικός αριθμός, δεν μου δημιουργεί λοιπόν κανένα απολύτως πρόβλημα, δεν αλλάζει φορά η ανίσωση. Να λοιπόν ο πρώτος περιορισμός. Δεύτερος περιορισμός. Στον τύπο της συνάρτησης έχω ένα κλάσμα και άρα θέλω ολόκληρος ο παρονομαστής να είναι διάφορος του μηδενός. Το καταλαβαίνουμε αυτό? Προσοχή, παιδιά. Εδώ πολλές φορές μπερδεύεστε. Εδώ θα μου λέγατε 4χ-8 μεγαλύτερο μόνο του μηδενός γιατί είναι στον παρονομαστή. Ναι, προσέξτε κάτι. Η ρίζα αυτού του πράγματος είναι κομμάτι του παρονομαστή, δεν είναι ο παρονομαστής. Άρα δεν με απασχολεί αν η υπόρριζη ποσότητα μηδενίσει, γιατί έχω και αυτό εδώ. Θα έχω παρονομαστή, δεν θα είναι 0. Το καταλαβαίνουμε? Γι' αυτό πήρα μεγαλύτερο του μηδενός. Και θέλω τώρα τι? Ολόκληρος ο παρονομαστής διάφορο του μηδενός, όπου εγώ, τι πρέπει να γράψετε? Εγώ λοιπόν θα γράψετε, θα λύσω την εξίσωση ρίζα του 4χ-8 συν 2χ μείον 8 ίσο με το 0, ώστε να βρω τις ρίζες και να τις εξαιρέσω. Και πάμε να δούμε τώρα πώς λύνεται αυτό. Ισοδυναμεί. Ρίζα του 4χ μείον 8 θα ισούται με 8 μείον 2χ. Σωστά? Δηλαδή πήρα, προσέξτε κάτι παιδιά, έχω χ κάτω από ρίζα και έχω και χ και αριθμούς ελευθέρας βοσκής. Χωρίς περίοδο. Δεν είναι μέσα σε ρίζες, μέσα σε απόλυτα, μέσα σε παρενθέσεις. Αυτά τα ελευθέρας βοσκής θα πάω στο άλλο μέλος. Και καταλήγω εδώ. Και ονομάζω αυτή τη σχέση σχέση 1. Στο σημείο αυτό, επειδή πολλοί μαθητές μου λένε ότι «Μα δεν γίνεται κύριε να τα θυμάμαι, είναι πάρα πολλά». Όχι. Δεν χρειάζεται να θυμάσαι τίποτα. Χρειάζεται μόνο να κάνεις τι? Να έχεις μια ενεργητική αντιμετώπιση στα μαθηματικά. Δηλαδή, μην έχεις το μυαλό στον αυτόματο πιλότο και πάει. Ενεργητική αντιμετώπιση. Τι μου λέει εδώ? Μία ρίζα που είναι πάντοτε θετική ισούται με μία παράσταση. Μήπως μου λέει και βλακίες? Βεβαίως. Γιατί αν το 8 μείον 2χ είναι μικρότερο του μηδενός, που αυτό θα συμβαίνει αν το 8 είναι μικρότερο του 2χ, που αυτό θα συμβαίνει αν το χ είναι μεγαλύτερο του 4, παιδιά,
Διέρασα με το συντελεστή του αγνώστου. Το 2 είναι θετικός, δεν αλλάζει φορά η ανίσωση, άρα παίρνω ότι 4 μικρότερο του χ. Το καταλαβαίνεις, αλλά για σκέψου λίγο όταν λες 4 μικρότερο του χ. Ποιος είναι ο πρωταγωνιστής της ταινίας? Το 4. Εγώ δεν θέλω το 4, εγώ πρωταγωνιστή έχω το χ. Γι' αυτό την αλλάζω και το 4 μικρότερο του χ, εγώ το γράφω το χ δηλαδή που με ενδιαφέρει εμένα, μεγαλύτερο του 4. Εμένα δεν με νοιάζει το 4 τι είναι, εμένα με νοιάζει το χ τι είναι. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό λοιπόν εδώ πέρα, όταν το χ είναι μεγαλύτερο του 4, αυτό εδώ το πράγμα είναι αρνητικό. Και εδώ πέρα μου λέει βλακίες. Μου λέει μια ρίζα ισούται με κάτι αρνητικό. Άρα θα πρέπει εγώ να έχω το 8 μείον 2χ μεγαλύτερο ή ίσο του μηδενός, που αυτό θα συμβαίνει όταν το 8 είναι μεγαλύτερο ίσο του 2χ, που αυτό θα συμβαίνει όταν το χ είναι μικρότερο ίσο του 4. Και υπό αυτή την προϋπόθεση θα λύσω την εξίσωση. Το καταλαβαίνεις? Δεν θα πιάσω, παιδιά, εγώ να λύσω αυτή την εξίσωση απευθείας. Γιατί μπορεί να λέει, ξαναλέω, βλακίες. Που όντως, αν το χ είναι μεγαλύτερο του 4, εδώ λέει σαχλαμάρες. Εντάξει. Άρα, παιδιά, λύνω την 1 υπό την προϋπόθεση ότι το χ είναι μεγαλύτερο ίσο του 2 και το χ είναι μικρότερο ίσο του 4. Με αυτές τις δύο προϋποθέσεις τη λύνω. Για να δούμε. Από την 1 λοιπόν ισοδυναμεί με χρήση των 2 και 3. Για να δούμε. Τι έχω εδώ πέρα τώρα? Έχω θετικό ίσον θετικό. Τέλεια. Άρα μπορώ να υψώσω και τα δύο μέλη στο τετράγωνο για να ξεφορτωθώ τη ρίζα. Οπότε θα έχω ότι η ρίζα του 4χ-8 στο τετράγωνο θα ισούται με 8-2χ στο τετράγωνο. Παιδιά, προσοχή. Όταν λέμε υψώνω στο τετράγωνο, τι υψώνω? Και τα δύο μέλη. Ολόκληρο το πρώτο μέλος, ολόκληρο το δεύτερο μέλος. Εντάξει. Εδώ λοιπόν τετράγωνο και ρίζα φεύγει και κανονικά θα μου μένει απόλυτο του 4χ-8. Αλλά επειδή εγώ έχω ήδη λάβει precautions εδώ πέρα, δηλαδή έχω ήδη λάβει προφύλαξη ότι αυτό εδώ είναι θετικό. Πότε είναι θετικό? Όταν το χ είναι μεγαλύτερο από το 2. Άρα δεν χρειάζομαι απόλυτο. Θα πάρω λοιπόν απευθείας ότι το 4χ-8 ισούται με το 64. Εδώ είναι ταυτοτητούλα α μείον β εικονο στο τετράγωνο που ισούται με α τετράγωνο μείον 2αβ συν β τετράγωνο. Άρα λοιπόν έχω μείον 2αβ, δηλαδή έχω 2, 8, 16, 2, 16, 32 συν 4χ τετράγωνο. Και άρα, παιδιά, τα φέρνω όλα στο δεύτερο μέλος που το γράφω πρώτο. Έχω 4χ τετράγωνο μείον 32χ μείον το 4χ που φέρνω συν 64 συν το 8 που έφερα ισούται με το 0. Σωστά? Το καταλαβαίνεις? Έφερα τα πάντα στο δεύτερο μέλος, αλλά έχω 4χ τετράγωνο μείον 32χ μείον 4χ που το φέρνω συν 64 συν το 8 που το φέρνω, το μείον 8 έγινε συν 8, ισούται με το 0. Και άρα έχω ότι το 4χ τετράγωνο μείον 32 μείον 4 μου κάνει μείον 36χ συν 72 ισούται με το 0. Εδώ, παιδιά, βλέπω ότι μάλλον μπορώ να διαιρέσω με το 4 και να μου προκύψει ότι το χ τετράγωνο μείον 9χ συν 72 δια 4, το 4 στο 7 χωράει 1, το 4 στο 32 χωράει 8, άρα καταλήγω ότι χ τετράγωνο μείον 9χ συν 18 ισούται με το 0.
Εντάξει. Και πρέπει τώρα να λύσω αυτή εδώ την εξίσωση. Πάμε να τη λύσουμε, παιδιά. Η διακρίνουσα είναι β τετράγωνο μείον 4 επί α επί γ. Σωστά. Δηλαδή είναι 81 μείον 44, 8, 32, 72 και αυτό μου κάνει 9. Σωστά. Και άρα αυτό εδώ πέρα έχει ρίζες χ ίσον μείον β συν ρίζα δέλτα δια 2α ή μείον β μείον ρίζα δέλτα δια 2α, δηλαδή 9 και 3 12 δια 2 6, 9 μείον 3 6 δια 2 3. Να ποιες είναι οι ρίζες. Και στο σημείο αυτό, επειδή έχεις ξεχάσει από πού ξεκίνησες, τι κάνεις, πώς το κάνεις, γιατί το κάνεις, πώς σε λένε, πάμε να ξαναθυμηθούμε. Τι Έλληνα, Έλληνα ότι θέλω τον παρονομαστή διάφορο του μηδενός και είπα ότι εγώ θα θέσω τον παρονομαστή ίσο με το 0 για να βρω τις ρίζες και να τις εξαιρέσω. Τις βρήκα τις ρίζες. Καταρχήν, εδώ είπα ότι προχωράω μέσω των 2 και 3, δηλαδή θέλω το χ μεγαλύτερο ίσο του 2 και θέλω και το χ μικρότερο ίσο του 4. Το 6 δεν είναι μικρότερο ίσο του 4, άρα αυτό εδώ απορρίπτεται. Και μου μένει μόνο ότι το χ ισούται με το 3 και άρα, παιδιά, βρήκα τη ρίζα, δηλαδή αυτό εδώ τελικά ισχύει όταν το χ είναι διάφορο του 3. Το καταλαβαίνεις? Πρόσεξέ με, βρήκες δύο ρίζες, αλλά με βάση τους περιορισμούς το 6 δεν είναι μικρότερο του 4 που το θέλεις, άρα το απορρίπτεις. Βρήκα λοιπόν ότι αυτό εδώ ισχύει όταν το χ είναι διάφορο του 3. Και πάμε λοιπόν τώρα να βρούμε το πεδίο ορισμού της συνάρτησης. Παιδιά, ποιοι είναι οι περιορισμοί? Οι περιορισμοί είναι ότι το χ μεγαλύτερο ίσο του 2, το χ διάφορο του 3 και είναι και το χ μικρότερο ίσο του 4. Όχι. Για πρόσεξε, εδώ μπερδεύεστε πολύ με τις άρρητες. Με βάση αυτό εδώ, βλέπεις εσύ πουθενά να πρέπει το χ να είναι μικρότερο ίσο του 4? Προκύπτει τέτοιος περιορισμός? Όχι. Αυτό τον περιορισμό τον έθεσες εσύ για να μπορέσεις να λύσεις μία εξίσωση. Δεν είναι περιορισμός του πεδίου ορισμού της συνάρτησης. Αυτό εδώ θα το αγνοήσεις. Το χρησιμοποίησες, το έστυψες και πέταξες τη λεμονόκουπα. Το πέταξες σαν λεμονόκουπα. Δεν είναι περιορισμός. Δεν προκύπτει εδώ πουθενά ότι το χ πρέπει να είναι μικρότερο του 4. Το χρησιμοποίησες μόνο για την εξίσωση. Και πάμε λοιπόν να δούμε τι μου λέει. Ευθεία των αριθμών. Μου λέει το χ πρέπει να είναι από 2 και πάνω και μου λέει φτού κακά το χ δεν πρέπει να πατήσει πάνω στο 3. Άρα ποιο είναι, παιδιά, το df? Είναι το κλειστό 2,3 ανοιχτό union ένωση ανοιχτό 3 συνάπειρο ανοιχτό. Το καταλαβαίνεις? Γιατί ο περιορισμός μου λέει το χ μπορεί να τρέχει εδώ μέσα, αλλά μην πατήσει εδώ πάνω. Γι' αυτό βάζω το 3 εδώ ανοιχτό, ώστε να εξαιρέσω την τιμή 3. Αυτό εδώ είναι το πεδίο ορισμού. Πάμε τώρα να δούμε και μία άλλη περίπτωση με ανισώσεις. Εδώ άρρητες ανισώσεις. Μου λέει δίνεται η συνάρτηση J του χ ίσον τετραγωνική ρίζα της τετραγωνικής ρίζας του 4χ και 40 μείον 2χ και 4.
Το βλέπεις? Τετραγωνική ρίζα, υπόριζη ποσότητα ρίζα του 4χ και 40, μείον εκτός της μικρής ριζούλας, αλλά στην υπόριζη της μεγάλης, μείον 2χ στην 4. Πάμε λοιπόν να δούμε τι πρέπει να κάνουμε, παιδιά, εδώ. Πρώτα απ' όλα, έχω μία ριζούλα, άρα θέλω το 4χ και 40 μεγαλύτερο ίσο του μηδενός, που αυτό συμβαίνει όταν το 4χ είναι μεγαλύτερο ίσο του μείον 40 και αυτό συμβαίνει όταν το χ είναι μεγαλύτερο ίσο του μείον 10. Σωστά. Και τι άλλο έχω? Έχω και μια δεύτερη υπόριζη ποσότητα της μεγάλης ρίζας. Και θέλω το ρίζα του 4χ και 40 μείον 2χ και 4 να είναι και αυτό μεγαλύτερο ίσο του μηδενός, που αυτό συμβαίνει όταν το ρίζα του 4χ και 40 είναι μεγαλύτερο ίσο του 2χ μείον 4. Σωστά? Το καταλαβαίνουμε? Σχέση 2. Εδώ λοιπόν, παιδιά, πρέπει να διακρίνω περιπτώσεις. Πρώτη περίπτωση. Αν το 2χ μείον 4 είναι μικρότερο του μηδενός, που αυτό θα συμβαίνει όταν το 2χ είναι μικρότερο του 4, δηλαδή όταν το χ είναι μικρότερο του 2, που αν αυτό το συναληθεύσω με το 1, έχω ότι το χ είναι μικρότερο του 2 και μεγαλύτερο ή ίσο του μείον 10. Σωστά? Για αυτές εδώ λοιπόν τις τιμές, παιδιά, τι έχω? Έχω ότι αυτό εδώ είναι αρνητικό και η ριζάρα αυτή μου λέει ότι είναι μεγαλύτερη ίση από έναν αρνητικό αριθμό. Εδώ λοιπόν θα ισχύει πάντα. Το καταλαβαίνουμε? Αυτή η ανίσωση, η 2, να σας το πω, ισχύει η 2. Όχι ισχύει αυτό. Όταν το χ λοιπόν είναι εδώ μέσα, ξαναλέω, έχω αυτό εδώ το δεύτερο μέλος αρνητικό και άρα έχω μια ρίζα που είναι θετικός αριθμός μεγαλύτερη ίση από έναν αρνητικό. Άρα όταν το χ τρέχει από μείον 10 μέχρι 2, η ανίσωση ισχύει πάντοτε. Το καταλαβαίνουμε? Και πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται αν το 2χ μείον 4 είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός, που αυτό συμβαίνει όταν το 2χ είναι μεγαλύτερο ίσο του 4, δηλαδή όταν το χ μεγαλύτερο ίσο του 2, όπου μέσω της 1, παιδιά, συναληθεύω το χ μεγαλύτερο ίσο του μείον 10, το χ μεγαλύτερο ίσο του 2, άρα χ μεγαλύτερο ίσο του 2 μου καλύπτει και τους δύο περιορισμούς. Σε αυτή εδώ λοιπόν την περίπτωση τι έχω? Έχω ότι κάτι θετικό είναι μεγαλύτερο ίσο από κάτι άλλο θετικό. Σωστά? Άρα, παιδιά, μπορώ εγώ να πάρω τη 2 υπό αυτόν τον περιορισμό και να υψώσω στο τετράγωνο και τα δύο μέλη, γιατί και τα δύο μέλη είναι μη αρνητικά. Εδώ έχω ρίζα, άρα είναι θετικό ή 0, και εδώ το έχω ορίσει εγώ να είναι θετικό ή 0. Άρα υψώνω στο τετράγωνο και θα έχω ότι η ρίζα του 4χ και 40 κατά τη ρίζα και όλο στο τετράγωνο, δηλαδή όλο το πρώτο μέλος στο τετράγωνο, μεγαλύτερο ή ίσο του 2χ-4 που είναι το δεύτερο μέλος και όλο στο τετράγωνο. Άρα το 4χ και 40 μεγαλύτερο ίσο, παιδιά, α-β και όλο στο τετράγωνο μου κάνει α στο τετράγωνο μείον 2αβ συν β τετράγωνο. Σωστά? Και κατέληξα εδώ και άρα τα φέρνω όλα στο δεύτερο μέλος και έχω ότι το 4χ τετράγωνο μείον 16χ συν 16 μείον 4χ μείον 40 μικρότερο ίσο του μηδενός. Σωστά, παιδιά? Αυτά εδώ θα τα πάω στο δεύτερο μέλος. Άρα θα μου μείνει 0 μεγαλύτερο ίσο του πράγματος. Να το.
0 μεγαλύτερο ίσο του πράγματος. Άρα 4 χ τετράγωνο μείον 16 και μείον 4 χ μου κάνει μείον 20 χ. Συν 16 και μείον 40 μου κάνει μείον 24. Μικρότερο ίσο του μηδενός και άρα, παιδιά, διαιρώ με το 4 γιατί διαιρούνται όλα, Το 4 είναι θετικός αριθμός, άρα δεν αλλάζει φορά η ανίσωση και έχω χ τετράγωνο μείον 5 χ μείον 4 6 24 μείον 6 λοιπόν, μικρότερο ίσο του μηδενός. Και άρα, παιδιά, που κατέληξα ότι θέλω αυτό το μάκι εδώ, αυτό το τριωνυμάκι, μικρότερο ίσο του μηδενός. Πώς λύνεται αυτό? Πρόσημο τριωνύμου. Για πάμε. Θέλω χ τετράγωνο μείον 5χ μείον 6 μικρότερο ίσο του μηδενός. Παιδιά, θα κάνω διακρίνουσα για να βρω ρίζες αυτού εδώ του τριωνύμου. Με βιετά, άμα το δω, το γινόμενο είναι μείον 6 και το άφρισμα είναι 5. Άρα ψάχνω δύο ρίζες που είναι ετερόσιμες. Μία η 6 6, μείον 1 επί 6 κάνει μείον 6, μείον 1 και 6 κάνει 5. Παιδιά, ρίζες εδώ είναι το μείον 1 και το 6. Εντάξει, μπορείτε να κάνετε διακρίνουσα να το βρείτε. Εγώ το βρίσκω με βιετά πολύ πιο εύκολα. Λοιπόν, και άρα, για να δούμε πινακάκι, εδώ τρέχει το χ, εδώ τρέχει το χ τετράγωνο μείον 5χ μείον 6. Ρίζες είναι το μείον 1 και το 6. Μηδενίζουν το τριωνυμάκι και γνωρίζω εγώ για το πρόσημο του τριωνύμου ότι μεταξύ των ριζών το τριώνυμο είναι ετερόσιμο του α. Το α εδώ, συντελεστής του χ τετράγωνο, είναι η μονάδα από ό,τι βλέπεις, θετικός αριθμός, άρα εδώ είναι αρνητικό. Εκτός των ριζών είναι ομόσιμο του α, άρα είναι θετικό. Εγώ τι το θέλω αρνητικό. Άρα θέλω μείον 1. Παιδιά, προσέξτε, το θέλω αρνητικό ή 0. Άρα μείον 1 μικρότερο ίσο χ, μικρότερο ίσο του 6. Αυτό εδώ είναι λοιπόν το πινακάκι. Κάνε pause στο βίντεο να το δεις αργά να το καταλάβεις. Και άρα, παιδιά, τι έχω βρει μέχρι εδώ? Αυτό εδώ εγώ το έλυσα για χ μεγαλύτερο ίσο του 2. Άρα εδώ το προχωράω μέσω της 3. Μέσω της 3 το χ, λέει, δεν μπορεί να είναι μικρότερο του 2. Πρέπει να είναι μεγαλύτερο άντε ίσο του 2. Άρα το χ τελικά δεν ξεκινάει από μείον 1. Το χ ξεκινάει από το 2. Δηλαδή έχω 2 μικρότερο ίσο χ μικρότερο ίσο του 6. Το καταλαβαίνεις? Δες το λίγο ευθεία των αριθμών. Από μείον 1 μέχρι 6. Μου λέει ότι τρέχει εδώ μέσα. Παράλληλα όμως το χ το θέλω μεγαλύτερο ίσο του 2. Δηλαδή εδώ είναι το 2. Το χ το θέλω από εδώ και πάνω. Πού κάνει το καρό, εδώ σαν την πέργολα, εδώ το κάνει. Από 2 μέχρι 6. Άρα, να το. Αυτή είναι η συναλήθευση, παιδιά. Και άρα, πού έχω καταλήξει? Έχω καταλήξει ότι μείον 10 μικρότερο ίσο χ μικρότερο του 2 ή 2 μικρότερο ίσο χ μικρότερο ίσο του 6. Σωστά? Αυτός ήταν ένας περιορισμός, το θυμάστε? Όπου βρήκα ότι εδώ μέσα ισχύει πάντοτε. Γιατί το δεύτερο μέλος είχαμε πει γίνεται αρνητικό, το πρώτο μέλος είναι ρίζα, είναι θετικό, ο θετικός είναι πάντοτε μεγαλύτερος του αρνητικού. Άρα, παιδιά, πάω να συναληθεύσω αυτά τα δύο και τι θα έχω? Από το μείον 10 μέχρι το 2 ανοιχτό
και από το 2 κλειστό μέχρι το 6. Άρα τελικά εδώ μέσα μπορεί να παίζει. Δηλαδή, τελικά, το DF είναι το κλειστό μείον 10,6 κλειστό. Το καταλαβαίνεις, εδώ είναι union, είναι ένωση. Πρόσεξε, από μείον 10 μέχρι το 2 χωρίς να μπορεί να πάρει την τιμή και μετά από το 2 που μπορεί να πάρει την τιμή μέχρι το 6. Αυτά τα δύο διαστήματα, παιδιά, ενώνονται, Το καταλαβαίνεις τι λέω? Δηλαδή, πρακτικά τι θα μπορούσα να σου πω? Θα μπορούσα να σου πω ότι το DF είναι το κλειστό μείον 10,2 ανοιχτό ένωση κλειστό 2,6 κλειστό, που αυτό εδώ, άμα το καλοκαταλάβεις, είναι το κλειστό μείον 10 μέχρι 6 κλειστό. Αυτό εδώ είναι. Μεγάλο ζόρι ή άριτες, εντάξει, αλλά τελικά όχι και τόσο μεγάλο, αντιμετωπίζονται. Απλά να προσέχεις να κάνεις ενεργητική αντιμετώπιση, μη μου πηγαίνεις στον αυτόματο πιλότο. Πάμε παρακάτω. Προχωρώντας, πάμε να ρίξουμε μία ματιά στις τριγωνομετρικές συναρτήσεις. Πριν όμως δούμε τις τριγωνομετρικές συναρτήσεις αυτές καθ' αυτές, θα σου πω εδώ τα πιο σημαντικά πράγματα που πρέπει να γνωρίζεις από την τριγωνομετρία. Νούμερο 1. Πώς λύνουμε τριγωνομετρικές εξισώσεις. Δηλαδή, ημίτονο χ ίσον ημίτονο θ. Αυτό σημαίνει ότι το χ είναι 2kπ συν θ ή χ ίσον 2kπ και π μείον θ. Από την ύλη της Δευτέρας Λυκείου, μπες στο βίντεο της Δευτέρας Λυκείου να τα ξαναθυμηθείς. Παιδιά, έχω μία αρχή. Επειδή, όπως καταλαβαίνετε, σαν καθηγητής και σαν καθηγητής πανεπιστημίου έχω πάρα πολλά πράγματα στο κεφάλι μου, είναι αδύνατο να τα θυμάμαι όλα. Παρεμπιπτόντως, τα πολλά πράγματα που έχω στο κεφάλι μου είναι και πολλές γνώσεις? Όχι. Όσο περισσότερο διευρύνεις τις ακτογραμμές από το νησί της γνώσης, τόσο περισσότερο διευρύνεις τις ακτογραμμές που σε χωρίζουν με τον ωκεανό της άγνοιας. Παρένθεση. Για το λόγο αυτό λοιπόν, έχω επιλέξει να μην θυμάμαι απ' έξω τίποτα. Πώς λύνεται αυτό? Ελάτε να το δούμε. Τι λέει εδώ? Ημίτονο χ ίσον ημίτονο θ. Δηλαδή, το ημίτονο της γωνίας που ψάχνω είναι ίδιο με το ημίτονο μιας γνωστής γωνίας. Ελάτε ρε παιδιά να το δούμε μαζί. Ημίτονο χ ίσον ημίτονο θ. Τι σημαίνει αυτό? Πρώτη περίπτωση. Το χ να είναι το ίδιο το θ. Αφού έχουν ίδια ημίτονα, δεν μπορεί να είναι ίδιες γωνίες. Και ποια άλλη περίπτωση? Ποιες γωνίες έχουν ίδια ημίτονα? Αν δούμε λίγο από την αναγωγή σε πρώτο τεταρτημόριο στη Δευτέρα Λυκείου, τι έλεγε? Οι αντίθετες έχουν ίδιο συνημίτονο, οι παραπληρωματικές έχουν ίδιο ημίτονο. Ούψ, να το, οι παραπληρωματικές. Άρα η χ μπορεί να είναι η π μείον θ, η παραπληρωματική. Και τι πρέπει να κάνω τώρα? Να προσθέσω και κάποιους κύκλους. Άρα είναι 2kπ συν θ ή 2kπ συν π μείον θ. Να το παιδιά πώς προκύπτει. Δεν είναι ότι μαζευτήκανε οι 7 σοφοί της αρχαιότητας και είπανε αφοριστικά ημίτονο χ ίσον ημίτονο θ, δηλαδή χ ίσον 2kπ και θ ή χ ίσον 2kπ και π μείον θ. Όχι. Έτσι βγαίνει. Με απλή λογική βγαίνει. Ακριβώς με το ίδιο σκεπτικό
συνημίτονο χ ίσον συνημίτονο θ. Αυτό σημαίνει ότι το χ θα ισούται με 2kπ συν πλην θ, δηλαδή χ ίσον 2kπ και θ ή χ ίσον 2kπ μείον θ. Εφαπτωμένη χ ίσον εφαπτωμένη θ, άρα το χ είναι kπ συν θ. Εδώ δεν είναι 2kπ, είναι kπ. Έχει άλλη περίοδο, παιδιά, η εφαπτωμένη, Και ο σφάχτης εδώ συνεφαπτωμένη χ ισούται με συνεφαπτωμένη θ, ακριβώς ίδιο με την εφαπτωμένη. Χ ίσον κπ και θ, μη μου ξεχνάς και για τα 4. Κάπα ανήκει στο ζεντ. Το κάπα είναι ακέραιος αριθμός. Μείον 5, μείον 4, μείον 3, μείον 2, μείον 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 50, 100, 200. Εντάξει. Το κάπα είναι ακέραιος αριθμός. Λοιπόν, νούμερο 1. Απογνώσεις. Αυτά τα παίζεις στα δάχτυλα. Δεν γίνεται. Δεν πας παρακάτω. Νούμερο 2. Απαλυφή προσήμου. Τι γίνεται αν έχεις ένα μείον μπροστά από τριγωνομετρικό αριθμό και πρέπει να το εξαφανίσεις, πρέπει να το ρουφήξεις αυτό μέσα στον τριγωνομετρικό αριθμό. Πάμε να θυμηθούμε πώς γίνεται. Μείον ημίτονο χ ίσον. Για να δούμε. Σου προκύπτει κάπου, σου πετάγεται μείον ημίτονο χ. Οκ. Δεν ξέρεις να χειριστείς το μείον μπροστά. Τι θα κάνεις? Έλα να το σκεφτούμε. Τι μου λέει εδώ? Το αντίθετο του ημιτόνου χ. Για να το σκεφτούμε. Έχω λοιπόν εγώ μια γωνία χ και μου λέει ότι έχει ημιτόνο αντίθετο από μια άλλη γωνία. Ποιες γωνίες, παιδιά, έχουν αντίθετα ημιτόνα? Για να το δούμε. Οι αντίθετες γωνίες δεν έχουν ίδιο συνημίτονο αντίθετο σε όλους τους άλλους τριγωνομετρικούς αριθμούς. Άρα αυτό εδώ δεν θα είναι το ημίτονο της μείον χ. Το καταλαβαίνεις? Γιατί η χ και η μείον χ τι είναι? Αντίθετες γωνίες. Γιατί είναι αντίθετες γωνίες? Γιατί αν τις προσθέσεις κάνει 0. Οι αντίθετες γωνίες έχουν ίδιο συνημίτονο αντίθετο σε όλους τους άλλους τριγωνομετρικούς αριθμούς. Άρα και αντίθετα ημίτονα. Άρα το ημίτονο της μείον χ θα είναι το μείον ημίτονο της αντιθέτου. Της χ δηλαδή. Να λοιπόν ένας τύπος χρήσιμος. Δεύτερος. Το μείον συνημίτονο χ. Για να δούμε τι θα κάνουμε εδώ πέρα, παιδιά. Έχω μείον συνημίτονο χ. Οκ. Ποιες γωνίες έχουν αντίθετα συνημίτονα? Για να το σκεφτώ. Οι αντίθετες έχουν ίδιο συνημίτονο αντίθετα όλα τα άλλα. Δεύτερες, οι παραπληρωματικές έχουν ίδιο ημίτονο αντίθετα όλα τα άλλα. Να το. Άρα είναι οι παραπληρωματικές. Ποια είναι η παραπληρωματική της χ? Μακάρι και να ξέρα. Έλα να το σκεφτούμε. Τι σημαίνει παραπληρωματική? Σημαίνει ότι αν εγώ στη χ προσθέσω αυτή τη γωνία που ψάχνω, το άφρασμα πρέπει να κάνει π. Αυτό το άφρασμα πρέπει να κάνει π, εδώ μέσα πρέπει να έχει π, βρε παιδιά. Και αυτό εδώ πρέπει να μου κάνει π. Δεν έχει χ, άρα το χ πρέπει να το εξαφανίσω. Πώς εξαφανίζεται το χ? Με το μείον χ. Να λοιπόν ποια είναι η παραπληρωματική. Είναι η π μείον χ. Είναι χ συν π μείον χ ισούται με χ συν π μείον χ. Μείον χ και χ φεύγουν, μένει π. Είναι. Άρα εδώ αυτό θα είναι το συνημίτονο της π μείον χ. Το καταλαβαίνεις? Τρίτη περίπτωση. Η μείον εφαπτωμένη χ θα ισούται. Για να δούμε. Οι αντίθετες γωνίες έχουν ίδιο συνημίτονο αντίθετα όλα τα άλλα. Άρα και αντίθετες εφαπτωμένες. Άρα αυτό θα είναι η εφαπτωμένη της μείον χ. Και η μείον συνεφαπτωμένη χ με τον ίδιο τρόπο θα είναι η συνεφαπτωμένη της μείον χ, γιατί οι αντίθετες γωνίες έχουν αντίθετες συνεφαπτωμένες. Σωσάρα, αυτά εδώ τα μαθαίνεις, τα ξέρεις.
Είναι εκ των όνου κάνευ. Δεν γίνεται να προχωρήσεις χωρίς αυτά. Τρίτο πράγμα. Τι γίνεται αν μου σκάσει ένα ημίτονο και δεν με βολεύει, γιατί εγώ θέλω συνημίτονο. Αν μου σκάσει ένα συνημίτονο, αλλά εγώ το θέλω ημίτονο. Αν μου σκάσει εφαπτωμένη, τι θέλω συνεφαπτωμένη κτλ. Εδώ λοιπόν είναι η κατάσταση μπερδεμένα καλώδια. Είναι η τέταρτη περίπτωση στην αναγωγή στο πρώτο τεταρτημόριο. Είναι οι συμπληρωματικές γωνίες. Να θυμίσω ότι οι συμπληρωματικές γωνίες είναι δύο γωνίες χ και φ που το άθροισμά τους μου κάνει 90 μοίρες, δηλαδή πι δεύτερα. Εντάξει, αυτές εδώ είναι συμπληρωματικές. Άρα, τι θα ισχύει παιδιά εδώ, τα μαθαίνουμε και αυτά απ' έξω. Το ημίτονο χ θα ισούται, για να δούμε, αν εγώ δεν θέλω ημίτονο, θέλω συνημίτονο, οκ. Αυτό λοιπόν θα είναι το συνημίτονο. Για να το σκεφτώ. Για να κάνω το ημίτονο συνημίτονο, πρέπει να έχω συμπληρωματικές. Ποια είναι η συμπληρωματική της χ? Η συμπληρωματική της χ θα είναι μία γωνία που αν την προσθέσω στη χ θα μου κάνει πι δεύτερα. Μα για να μου κάνει πι δεύτερα, πρέπει να έχει και πι δεύτερα εδώ μέσα. Δεν γίνεται να εμφανιστεί το πι δεύτερα τσουφ ξαφνικά. Γίνεται. Λοιπόν, και τώρα εδώ τι δεν έχει? Δεν έχει χ. Άρα πρέπει εδώ να βάλω το μείον χ για να εξαφανιστεί. Νάτι, η πι δεύτερα μείον χ είναι η συμπληρωματική. Όντως, χ συν πι δεύτερα μείον χ κάνει χ συν πι δεύτερα μείον χ κάνει μείον χ και χ φεύγει πι δεύτερα. Να το. Άρα το ημίτονο χ θα είναι το συνημίτονο της συμπληρωματικής που είναι η πι δεύτερα μείον χ. Ακριβώς με το ίδιο σκεπτικό παιδιά, το συνημίτονο της χ θα είναι το ημίτονο της πι δεύτερα μείον χ, η εφαπτωμένη της χ θα είναι η συνεφαπτωμένη της πι δεύτερα μείον χ και η συνεφαπτωμένη της χ θα είναι η εφαπτωμένη της πι δεύτερα μείον χ. Εντάξει, αυτό είναι απλό νομίζω, έχει να κάνει με τις συμπληρωματικές γωνίες. Τα μαθαίνουμε. Προχωράμε να δούμε τι άλλη γνώση από τη Δευτέρα Λυκείου χρειαζόμαστε πάνω στην τριγωνομετρία. Χρειαζόμαστε τις 6 ειδικές περιπτώσεις. Ημίτονο χ ίσο με το 0. Αυτό συμβαίνει όταν το χ ισούται με κπ, κ ανήκει στο ζέντ. Εντάξει, νούμερο 1. Νούμερο 2. Το ημίτονο χ ισούται με τη μονάδα όταν το χ ισούται με 2κπ συν π δεύτερα, κ ανήκει στο ζέντ. Τρίτη περίπτωση, το ημίτονο χ ισούται με μείον 1. Αυτό συμβαίνει όταν το χ είναι 2κπ μείον π δεύτερα με κ ανήκει στο ζέντ. Συνημίτονο χ ισούται με το 0. Αυτό συμβαίνει όταν το χ είναι κπ και π δεύτερα, κ ανήκει στο ζέντ. Συνημίτονο χ ισούται με τη μονάδα. Αυτό συμβαίνει όταν το χ ισούται με 2κπ, κ ανήκει στο ζέντ. Και συνημίτονο χ ισούται με μείον 1. Αυτό συμβαίνει όταν το χ είναι 2κπ και π με κ ανήκει στο ζέντ. Αυτές οι 6 περιπτώσεις, παιδιά, βγαίνουν αρκεί να θυμάσαι τις λύσεις βασικών τριγωνομετρικών εξώσεων που είδαμε πριν. Αλλά αν αυτά μου τα μάθεις, θα σου κάνει, πίστεψε με, τη ζωή πολύ πιο εύκολη. Προχωράμε. Τι άλλο πρέπει να μου θυμάσαι? Να θυμάσαι ότι οι αντίθετες έχουν ίδιο συνημίτονο, αντίθετους σε όλους τους άλλους τριγωνομετρικούς αριθμούς. Οι παραπληρωματικές έχουν ίδιο ημίτονο, αντίθετους σε όλους τους άλλους τριγωνομετρικούς αριθμούς. Οι διαφέρουσες κατά π, πρόσεξε, δεν είναι ενδιαφέρουσες, δεν είναι έγκυες. Διαφέρουσες είναι κατά π. Αυτές έχουν αντίθετο ημίτονο, συνημίτονο, ίδια εφαπτωμένη, συνεφαπτωμένη.
Και τέλος, οι συμπληρωματικές, όπου το ημίτονο της μιας είναι συνημίτονο της άλλης και η εφαυτομένη της μιας είναι συνεφαυτομένη της άλλης. Αυτά είναι βασικές γνώσεις τριγωνομετρίας που πρέπει να μου έχεις και πάμε τώρα να δούμε τι μπορεί να μας κάτσει για έβρεση πεδίου ορισμού σε τριγωνομετρική συνάρτηση. Έλα λοιπόν να δούμε τι μπορεί να αντιμετωπίσουμε εδώ. Μου λέει f του χ ίσον ημίτονο χ και 7 προς 2 συν ημίτονο χ συν 1. Τι πρέπει παιδιά να κάνω εδώ? Ο αριθμητής δεν μου δημιουργεί κανένα πρόβλημα. Το χ μπορεί να πάρει ό,τι τιμή θέλει. Το πρόβλημα είναι ότι έχω παρονομαστεί. Άρα ο περιορισμός είναι ότι πρέπει να θέσω το 2 συν ημίτονο χ συν 1 διάφορο του μηδενός. Εγώ λοιπόν παιδιά θα λύσω την εξίσωση 2 συν ημίτονο χ συν 1 ίσο με το 0, ώστε να βρω τις ρίζες και να τις εξαιρέσω. Τι θα κάνω εδώ? Πρόσεξέ με και πάλι, δεν χρειάζεται να θυμάσαι. Ποιος είναι ο άγνωστός σου? Το χ. Είναι ελευθέρας βοσκής ή είναι πακτωμένος μέσα σε κάποιο τριγωνομετρικό αριθμό, σε μια ρίζα, σε ένα απόλυτο? Εδώ είναι μέσα σε ένα συνημίτονο. Άρα εγώ για αρχή θα θεωρήσω άγνωστο το συνημίτονο χ. Αυτός θα είναι ο άγνωστος στο μυαλό μου. Τι βαθμού είναι λοιπόν ως προς αυτόν τον φαινομενικό άγνωστο? Πρωτοβάθμια. Πώς λύνεται η πρωτοβάθμια? Χωρίζω γνωστούς από αγνώστους, διαιρώ με το συντελεστή του αγνώστου. Άρα τι θα κάνω? 2 συν ημίτονο χ ισούται με μείον 1 και άρα διαιρώ με το συντελεστή του αγνώστου και το συν ημίτονο χ θα είναι το μείον 1 δεύτερο. Και τώρα τι κάνω? Για πρόσεξε λίγο. Μπορώ να χρησιμοποιήσω τους τύπους που είδαμε πριν? Ακόμα όχι. Γιατί? Έχω βόδια ίσων αγελάδες. Έχω τριγωνομετρικό αριθμό ίσων με πραγματικό αριθμό. Τι πρέπει λοιπόν εγώ να σκεφτώ? Πρέπει να καθίσω να βρω ποιανού χ, ποιανού αριθμού, ποιας γωνίας συνημίτονο είναι το μείον 1 δεύτερο. Βοήθησέ με εδώ, γιατί εγώ δεν τα πάω καλά με αυτά. Συνημίτονο χ ίσον, σιγά μην ξέρω και αρνητικής γωνίας. Μείον, το κρατάω το μείον. Και τώρα θέλω να βρω εγώ το 1 δεύτερο ποιας γωνίας είναι συνημίτονο. Αυτό είναι εύκολο, το ξέρω. Είναι των 60 μοιρών, δηλαδή του π τρίτα. Άρα λοιπόν το συνημίτονο χ είναι το μείον συνημίτονο του π τρίτα. Το κατάλαβες? Κατάλαβες τι έκανα? Μην ασχοληθείς με το μείον και ψάξεις να βρεις ποια γωνία έχει συνημίτονο το μείον 1 δεύτερο. Το μείον αντέγραψέ το. Μείον. Το 1 δεύτερο θα ψάξεις να βρεις ποιας γωνίας είναι συνημίτονο. Αυτό είναι εύκολο, είναι της π τρίτα των 60 μοιρών. Και τώρα λοιπόν παιδιά τι πρέπει να κάνω? Να ρουφήξω αυτό το μείον εδώ μέσα. Για να το σκεφτώ. Οι αντίθετες γωνίες έχουν ίδιο συνημίτονο. Οι παραπληρωματικές γωνίες έχουν ίδιο ημίτονο, αντίθετα όλα τα άλλα, άρα και αντίθετο συνημίτονο. Άρα με παραπληρωματικές πρέπει να δουλέψω. Δηλαδή, τι ψάχνω εγώ? Ψάχνω μία γωνία φ. Δεν θα την πω φ, θα την πω γενικά, παρένθεση. Ψάχνω μία γωνία, παρένθεση, τέτοια ώστε, αν της προσθέσω την π τρίτα, αυτές οι δύο να είναι συμπληρωματικές, δηλαδή να κάνουν π. Ποια γωνία παιδιά πρέπει να είναι εδώ μέσα? Εδώ μέσα πρέπει να έχω π σίγουρα. Για να μου κάνει π πρέπει να έχω π. Και τι πρέπει να εξαφανίσω? Το π τρίτα, άρα τι πρέπει να γράψω? Το μείον π τρίτα. Όντως π μείον π τρίτα και π τρίτα κάνει π. Βεβαίως, γιατί το μείον π τρίτα με το π τρίτα φεύγει και μου μένει π. Άρα η γωνία η παραπληρωματική είναι η π μείον π τρίτα. Και πόσο κάνει βρε παιδιά π μείον π τρίτα? Κάνει 2 π τρίτα, το καταλαβαίνεις? Έλα να το βρούμε. Π μείον π τρίτα ίσον καπελάκια, αυτό μονάδα, το 3 το 1, αυτό μου κάνει 3 π τρίτα μείον π τρίτα, αυτό μου κάνει 3 π μείον π και όλο τρίτα, αυτό μου κάνει 2 π τρίτα, να το. Άρα
η παραπληρωματική γωνία είναι η 2π τρίτα. Και άρα αυτό εδώ πέρα μου κάνει, προχωράει, ότι το συνημήτωνο χ θα ισούται με το συνημήτωνο της 2π τρίτα. Και τώρα έχω βόδια ίσον βόδια, εφαρμόζω τη φλοσούρτη, το συνημήτωνο χ ίσον συνημήτωνο φ, άρα το χ είναι 2κπ συν θ ή χ ίσον 2κπ μείον θ, δηλαδή από εδώ έχω ότι το χ θα είναι το 2κπ συν τη γωνία ή το χ θα είναι το 2κπ μείον η γωνία. Και άρα 2 συνημήτων χ και ένα διάφορο του μηδενός σημαίνει ότι το χ δεν πρέπει να είναι 2κπ και 2π τρίτα, ούτε, μάλλον εδώ πάει και πλέον, γιατί δεν πρέπει να είναι ούτε 2κπ μείον 2π τρίτα. Απλό. Απλό. Και άρα, παιδιά, ποιο είναι το πεδίο ορισμού? Ελάτε λίγο να το δούμε εδώ πέρα πώς θα το γράψουμε. Το df θα είναι το συνολάκι που περιέχει όλα τα χ που ανήκουν στο R, εις τρόπον ώστε, έτσι ώστε δηλαδή, το χ να είναι διάφορο του 2κπ και 2π τρίτα και το χ να είναι διάφορο του 2κπ μείον 2π τρίτα με το κ να ανήκει στο ζεντ κλείνω το άγκιστρο. Να το, αυτό εδώ είναι το πεδίο ορισμού. Το καταλαβαίνουμε? Το οποίο αυτό εδώ πιο απλά μπορείς να πεις ότι είναι όλο το R εκτός από το 2κπ συν πλην 2π τρίτα με το κ να ανήκει στο ζεντ. Πολύ πιο απλά, πιο συμμαζεμένο. Εύκολο. Εύκολο. Πάμε να δούμε μια άλλη περίπτωση. H του χ ίσον ln του 2 μείον 2 ημίτονο χ. Για να το σκεφτούμε. Η h του χ είναι η ελενίτσα, ο φυσικός λογάριθμος της παράστασης 2 μείον 2 ημίτονο χ. Εγώ τι γνωρίζω, παιδιά? Γνωρίζω ότι ορίζονται λογάριθμοι θετικών αριθμών. Δεν ορίζεται ο λογάριθμος του μηδενός και ο λογάριθμος αρνητικού αριθμού. Άρα, εγώ θέλω το 2 μείον 2 ημίτονο χ να είναι μεγαλύτερο του μηδενός, δηλαδή, εγώ θέλω το 2 να είναι μεγαλύτερο του 2 ημίτονο χ. Έτσι όπως που το έχω γράψει, είναι σαν να έχω πρωταγωνιστεί το 2, ενώ εγώ θέλω πρωταγωνιστεί το ημίτονο, το αντιστρέφω. Το 2 ημίτονο χ λοιπόν το θέλω μικρότερο του 2, άρα διαιρώ με το συντελεστή του αγνώστου που είναι το 2, είναι θετικός αριθμός, δεν αλλάζει φορά η ανίσωση και έχω λοιπόν το ημίτονο χ μικρότερο του 1. Αχα, και πώς λύνεται αυτό? Παιδιά, για να θυμηθούμε, το ημίτονο του οποιοδήποτε χ είναι ανάμεσα στο 1 και στο μείον 1. Δεν μπορεί να πάρει τιμή μεγαλύτερη του 1, δεν μπορεί να πάρει τιμή μικρότερη του μείον 1. Αυτό λοιπόν εδώ πέρα που λέει ισχύει εκτός από την περίπτωση που το ημίτονο γίνει ίσο με τη μονάδα. Δηλαδή, τι μου λέει εδώ ουσιαστικά? Μου λέει ότι το ημίτονο χ μπορεί να είναι κανονικά από το μείον 1 μέχρι το 1, αλλά να μην πάρει ποτέ την τιμή 1. Δηλαδή, το ημίτονο χ μου λέει διάφορο του 1. Άρα, τι θα κάνω, παιδιά, εγώ? Θα λύσω την εξίσωση ημίτονο χ ίσον με 1,
ώστε να βρω τις ρίζες και να τις εξαιρέσω από το πεδίο ορισμού. Εδώ είναι ειδική περίπτωση, η μη των χ ίσον 1. Το θυμόμαστε. Αυτό σημαίνει χ ίσον 2kπ συν π δεύτερα. Με k ανήκει στο z. Άρα η μη των χ διάφορο του 1 τι σημαίνει? Σημαίνει το χ να είναι διάφορο του 2kπ και π δεύτερα με το k να ανήκει στο z. Και άρα, παιδιά, ποιο είναι το πεδίο ορισμού της h, ποιο είναι το dh? Είναι όλο το r εκτός από τις τιμές 2kπ και π δεύτερα με k ανήκει στο z. Απλό. Απλό. Και πάμε να δούμε και άλλη μία περίπτωση εδώ απλή που μπορεί όμως λίγο να μας ταλανίσει αν είμαστε στον αυτόματο πιλότο, αν είμαστε σαν τα ζόμπι και απλά πηγαίνουμε χωρίς να σκεφτόμαστε. Παιδιά, θετικές επιστήμες σημαίνει σκέφτομαι. Εντάξει, θετικές επιστήμες σημαίνει σκέφτομαι. Δεν είμαι σαν το ζόμπι να ακολουθώ τη φλοσούρτη. Σκέφτομαι. Κοιτάζω συνέχεια τι έχω μπροστά μου. Μου λέει J του χ ίσον γραμμή κλάσματος αριθμητής τετραγωνική ρίζα του π τετράγωνο μείον χ τετράγωνο παρονομαστής 2 ημιτονό του χ μείον π τρίτα μείον 2 συν ημιτονό χ. Όμορφη, χαριτωμένη. Λοιπόν, για να δούμε. Παιδιά, μην πανικοβάλλεστε. Εντάξει. Υπάρχει περίπτωση να μην δεν τα καταφέρουμε. Σιγά. Θα σκεφτούμε τι μας λέει. Για να δω. Έχω έναν αριθμητή. Ο αριθμητής έχει μια ρίζα. Η υπόρριζη ποσότητα π τετράγωνο μείον χ τετράγωνο πρέπει να είναι μεγαλύτερη ίσο του μηδενός. Αυτό θα συμβαίνει όταν το π τετράγωνο είναι μεγαλύτερο ίσο του χ τετράγωνο. Εδώ όμως έχω πρωταγωνιστεί το π τετράγωνο και δεν μ' αρέσει γιατί εγώ το χ ψάχνω, όχι το π. Άρα το γυρίζω ανάποδα, δηλαδή θέλω το χ τετράγωνο μικρότερο ή ίσο του π τετράγωνο. Παιδιά, το χ τετράγωνο θετικό, το π τετράγωνο θετικό, παίρνω ριζούλες λοιπόν και άρα έχω, πρόσεξε με εδώ, η ρίζα του χ τετράγωνο μικρότερη ίση της ρίζας του π τετράγωνο και άρα τετράγωνο και ρίζα φεύγει και μου μένει, παιδιά, τι? Δεν μου μένει χ, πρόσεξε, μου μένει απόλυτο χ. Απόλυτο χ λοιπόν μικρότερο ίσο, τετράγωνο και ρίζα φεύγει και μου μένει π. Μα γιατί δεν μου μένει απόλυτο π? Γιατί πολύ απλά το π το ξέρω. 3 και 14, αεί ο Θεός ο Μέγας γεωμετρή. Το καταλαβαίνεις? Το π το ξέρω, είναι θετικό, δεν χρειάζεται να βάλω απόλυτο. Να σου θυμίσω εδώ ότι ρίζα του α στο τετράγωνο μου κάνει α. Γιατί? Γιατί έχω ρίζα του α και όλη η ρίζα υψωμένη στο τετράγωνο. Για να τολμάω να βάλω το α ως υπόρριζη ποσότητα σημαίνει ότι ξέρω ότι το α είναι θετικό. Άρα τετράγωνο και ρίζα φεύγει μου κάνει α. Ενώ η ρίζα του α στο τετράγωνο, πρόσεξε, τι έχω υπόρριζη ποσότητα του α στο τετράγωνο που ξέρω ότι επειδή είναι στο τετράγωνο είναι θετικό. Το α δεν ξέρω τι είναι. Αυτό λοιπόν τετράγωνο και ρίζα φεύγει μου κάνει απόλυτο του α. Θα μου το προσέξεις αυτό, αυτή τη διαφορά εδώ. Λοιπόν, συνεχίζω. Τι σημαίνει απόλυτο χ μικρότερο ίσο π? Για να θυμηθώ, τι σημαίνει απόλυτο χ μικρότερο ίσο θ από τα μαθηματικά, την άλγευρα της πρώτης λυκείου? Αυτό σημαίνει ότι μείον θ μικρότερο ίσο χ μικρότερο ίσο του θ. Άρα εδώ έχω ότι το χ μπορεί να τρέχει από το μείον π μέχρι το π. Να, που βρήκα λοιπόν και ένα διάστημα στο οποίο ανήκει το χ. Είναι από μείον π μέχρι π, από κλειστό μείον π μέχρι π κλειστό. Να, η πρώτη προϋπόθεση. Δεύτερη προϋπόθεση. Εδώ έχω ένα κλάσμα. Το κλάσμα, παλαιόθεν, από αρχαιοτά των χρόνων, έχουμε βρει σκαλίσματα πάνω σε σπηλιές.
ότι το κλάσμα πάντα έχει παρονομαστεί. Εφόσον λοιπόν το κλάσμα έχει παρονομαστεί, τι πρέπει να κάνω, παιδιά? Να θέσω τον παρονομαστή διάφορο του μηδενός. Άρα το 2 ημίτονο του χ μείον π τρίτα μείον το 2 συν ημίτονο του χ, το θέλω διάφορο του μηδενός. Εγώ λοιπόν τι θα κάνω εδώ? Θα λύσω την εξίσωση 2 ημίτονο του χ μείον π τρίτα μείον 2 συν ημίτονο χ ίσο με το 0, ώστε να βρω τις ρίζες και να τις εξαιρέσω. Το μείον 2 συν ημίτονο θα το φέρω από την άλλη πλευρά να μην τσακώνονται, άρα θα έχω ότι το 2 ημίτονο του χ μείον π τρίτα θα ισούται με το 2 συν ημίτονο του χ, και άρα διαιρώ με το 2 και παίρνω ότι το ημίτονο του χ μείον π τρίτα ισούται με συν ημίτονο χ. Αυτή εδώ πέρα, παιδιά, άλλα ντάλα της Παρασκευής στο γάλα, έχω ένα ημίτονο που ισούται με ένα συν ημίτονο. Τι να το κάνω? Δεν μπορώ, δεν έχω τύπο. Έχω τύπο ημίτονο χ ίσον ημίτονο φ. Συνημίτονο χ ίσον συνημίτονο φ, εφαπτωμένη ίσον εφαπτωμένη, συνεφαπτωμένη ίσον συνεφαπτωμένη. Άρα εδώ καταλαβαίνω ότι τι πρέπει να κάνω, παιδιά? Να αλλάξω ή το ημίτονο σε συνημίτονο ή το συνημίτονο σε ημίτονο. Τι θα κάνω? Θα αλλάξω το συνημίτονο σε ημίτονο. Σε ποιες γωνίες το συνημίτονο γίνεται ημίτονο, η εφαπτωμένη, συνεφαπτωμένη, υπερδεμένα καλώδια? Στις συμπληρωματικές. Και ποια είναι η συμπληρωματική της χ? Για να τη δω. Είναι εκείνη η γωνία που αν την προσθέσω στη χ, το άφραγμα θα μου κάνει π δεύτερα. Άρα εδώ μέσα πρέπει να έχει π δεύτερα. Εδώ δεν έχω χ, άρα πρέπει να το εξαφανίσω μείον χ. Νάτι. Άρα π δεύτερα μείον χ. Αυτό λοιπόν εδώ πέρα γίνεται ότι το ημίτονο του χ μείον π τρίτα θα ισούται με το ημίτονο του π δεύτερα μείον χ. Και άρα τώρα έχω βόδια ίσον βόδια, ημίτονο χ ίσον ημίτονο θ. Πρόσεξε, πρόσεξε με. Ξέρεις ότι ημίτονο χ ίσον ημίτονο θ σημαίνει ότι το χ είναι 2κπ συν θ ή το χ είναι 2κπ και π μείον θ. Πότε? Όταν έχεις απλά ημίτονο χ. Εδώ όμως έχεις ημίτονο, όχι του χ, ημίτονο παράστασης. Έλα λοιπόν να δούμε με απλή λογική τα έτοιμα, τα τυφλοσούρτια που σου έχω δώσει για την επίλυση τριγωνομετρικών εξώσεων, πώς γίνονται όταν έχεις παραστάσεις. Για να δούμε. Όταν λοιπόν έχεις ημίτονο παράστασης α του χ ισούται με ημίτονο παράστασης β του χ, ακολουθείς τον ίδιο τύπο και τι θα πάρεις? Πρόσεξε, εδώ είχες χ, γράφεις χ. Εδώ έχεις α του χ, άρα γράφεις α του χ. Το α του χ λοιπόν θα ισούται με 2κπ συν β του χ ή το α του χ ισούται με 2κπ και π μείον β του χ. Ή, όπως μου αρέσει να το λέω εγώ στα ιδιαίτερά μου, το ημίτονο της σαχλαμάρας ισούται με το ημίτονο της βλακείας. Άρα, η σαχλαμάρα ισούται με 2κπ συν βλακεία ή η σαχλαμάρα ισούται με 2κπ και π μείον τη βλακεία. Προσοχή! Εδώ, μείον ολόκληρη τη βλακεία. Είναι μείον παρένθεση ό,τι έχεις εδώ μέσα. Το καταλαβαίνουμε? Πάμε να δούμε πώς λύνεται. Γράφτα αυτά, κάνε pause στο βίντεο και γράφτα. Στο χαρτί να τα γράψεις. Λοιπόν, τι έχω λοιπόν εδώ πέρα? Ημίτονο της σαχλαμάρας ισούται με το ημίτονο της βλακείας. Άρα, η σαχλαμάρα θα ισούται με 2κπ συν ολόκληρη τη βλακεία ή η σαχλαμάρα θα ισούται με 2κπ και π μείον ολόκληρη τη βλακεία. Και πάμε να τα λύσουμε λοιπόν τώρα, παιδιά, αυτά. Κανονικά πρέπει να το συνεχίσω σύστημα, δεν θα στο κάνω όμως σύστημα για να μην σε μπερδέψω.
Λοιπόν, πάμε να λύσουμε το πρώτο. Πάμε να λύσουμε το δεύτερο καταρχήν. Ελάτε να το δούμε. Τι έχω. Έχω χ μείον π τρίτα ισούται με 2κπ συν π μείον ολόκληρο αυτό, άρα βγάζω παρένθεση, αλλάζω πρόσημα, μείον π δεύτερα συν χ, και άρα, παιδιά, πρώτο βαθμό εξίσωση, φέρνω τα χ στο πρώτο μέλος και έχω χ μείον χ που κάνει 0χ ισούται με 2κπ και π μείον π δεύτερα που είχα, φέρνω και το μείον π τρίτα ως συν π τρίτα στο άλλο μέλος και έχω αυτό. Εδώ πρόσεξε τώρα κάτι. Πολύ εύκολα μπορείς να πεις ότι π μείον π δεύτερα κάνει π δεύτερα, άρα έχεις π δεύτερα και π τρίτα. Έτσι δεν είναι? Άρα αυτό κάνει 5π έκτα. Άρα αυτό κάνει 2κπ και 5π έκτα. Δεν χρειάζεται όμως, για πρόσεξε λίγο. Καταλαβαίνεις ότι έχεις 0 επί χ που κάνει 0. Καταλαβαίνεις ότι στο δεύτερο μέλος αυτό το πράγμα δεν είναι 0. Άρα έχεις 0 ισούται με κάτι που δεν είναι 0, δηλαδή πολύ απλά αδύνατο, χωρίς να κάνεις τις πραξούλες. Από εδώ δεν θα πάρεις λύσεις. Και πάμε να λύσουμε τη δεύτερη. Σβήνω, Πάμε να λύσουμε τη δεύτερη. Μου λέει χ μείον π τρίτη ισούται με 2κπ συν π δεύτερα μείον χ. Πρώτο βαθμό εξίσωση. Τα χ στο πρώτο μέλος. Έχω χ και φέρνω και το μείον χ, γίνεται συν χ, άρα έχω χ και χ 2χ. Ίσον, ό,τι είχα 2κπ και π δεύτερα, φέρνω και το μείον π τρίτα, θα γίνει συν π τρίτα. Άρα το 2χ ισούται με 2κπ συν. Παιδιά, π δεύτερα και π τρίτα το καταλαβαίνετε ότι κάνει 5π έκτα. Για να το δούμε. Π δεύτερα και π τρίτα, καπελάκια, εδώ το 3, εδώ το 2. Αυτό μου κάνει 3π έκτα και 2π έκτα, δηλαδή μου κάνει 3π και 2π έκτα, δηλαδή μου κάνει 5π έκτα. Εντάξει, άρα έχω εδώ πέρα 5π έκτα. Και πώς προχωράει? Ισοδυναμεί. Τι θα κάνω, παιδιά? Μην τρελαίνεσαι που είναι τριγωνομετρία. Δεν είναι τριγωνομετρία τώρα. Πρώτο βαθμό εξίσωσης προς χ. Θα διαιρέσουμε το συντελεστή του αγνώστου. Άρα το χ θα είναι το 2κπ δεύτερα συν το 5π έκτα δεύτερα. Δηλαδή το χ θα είναι 2κπ δεύτερα. Το 2 με το 2 φεύγει. Μου μένει κπ συν, παιδιά, εδώ βάζω και τη μοναδούλα να κάνω το σύνθετο κλάσμα απλό. Θα έχω 5π δωδέκατα. Το καταλαβαίνεις? Να λοιπόν τι συμβαίνει εδώ, Το χ είναι κπ και 5π δωδέκατα. Άρα αυτό εδώ διάφορο του μηδενός σημαίνει το χ διάφορο του κπ και 5π δωδέκατα. Το καταλαβαίνουμε? Γιατί εγώ έλυσα για να βρω τις ρίζες και να τις εξαιρέσω, Αλλά, παιδιά, προσέξτε τώρα κάτι. Πρέπει να πάω να συναληθεύσω. Γιατί βρήκα εγώ ότι το χ δεν πρέπει να γίνει ποτέ κπ και 5π δωδέκατα, αλλά ξέρω ότι το χ τρέχει εδώ μέσα. Έλα να δεις λοιπόν τι θα κάνουμε. Τι ξέρω εγώ? Ξέρω ότι το μείον π μικρότερο ίσο του χ μικρότερο ίσο του π. Άρα το μείον π μικρότερο ίσο, πόσο βρήκα το χ? Να το. Το βρήκα κπ και 5π δωδέκατα μικρότερο ίσο του π. Το καταλαβαίνουμε? Πήγα εδώ και φόρεσα όπου χ αυτό που βρήκα. Γιατί? Για να προσδιορίσω το κ, γιατί εδώ, παιδιά, το χ τρέχει σε αυτό το κλειστό διάστημα και άρα μπορώ να προσδιορίσω με ακρίβεια το κ. Πρόσεξε λίγο. Εδώ το χ ίσον
κάπα και 5 επί 12 δεν είναι μία λύση, είναι άπειρες λύσεις. Γιατί το κάπα μπορεί να πάρει την τιμή μείον 5, μείον 4, μείον 17, συν 17, συν 32, 0. Εγώ λοιπόν εδώ πέρα τώρα μπορώ να προσδιορίσω ακριβώς και ποιες τιμές μπορεί να πάρει το κάπα. Έλα να δεις πώς θα το κάνουμε αυτό. Λοιπόν, στο σχολείο στο δείχνουν λίγο διαφορετικά, εγώ θα το δείξω λίγο διαφορετικά. Μείον π μικρότερο ίσο, βγάζω κοινό παράγοντα το π και έχω π παρένθεση του κάπα και 5 δωδέκατα. Σωστά. Μικρότερο ίσο του π. Παιδιά, το π δεν είναι ένας αριθμός θετικός, το 3 και 14. Άρα μπορώ να διαιρέσω εδώ τα πάντα με π, με το θετικό π. Και επειδή λοιπόν το π είναι μεγαλύτερο του μηδενός, αν διαιρέσω τα πάντα τι παίρνω? Δεν αλλάζει φορά η ανίσωση και παίρνω ότι το μείον 1 είναι μικρότερο ή ίσο του κάπα και 5 δωδέκατα μικρότερο ίσο του 1. Το καταλαβαίνουμε? Και πώς θα αφήσω το κάπα στην ησυχία του? Θα προσθέσω παντού το μείον 5 δωδέκατα. Άρα έχω μείον 1 μείον 5 δωδέκατα μικρότερο ή ίσο του κάπα συν 5 δωδέκατα μείον 5 δωδέκατα φεύγει, μικρότερο ίσο του 1 μείον 5 δωδέκατα. Δηλαδή, παιδιά, πόσο κάνει μείον 1 μείον 5 δωδέκατα? Κάνει μείον 17 δωδέκατα, μικρότερο ίσο του κάπα, μικρότερο ίσο του 7 δωδέκατα. Σωστά? Τα καταλαβαίνουμε? Παιδιά, εδώ έχω μείον 1, μείον 5 δωδέκατα. Είναι ομόσημοι, άρα τους προσθέτω, Πόσο κάνει μείον 1, μείον 5 δωδέκατα? Κάνει μείον 1 πρώτο μείον 5 δωδέκατα, 12 ένα καπελάκια. Αυτό κάνει μείον 12 μείον 5 και όλο δωδέκατα, 12 και 5 17, μείον 17 δωδέκατα, Αντίστοιχα, θα κάνεις ομώνυμα για να αφαιρέσεις από το 1 το 5 δωδέκατα. Εντάξει. Άρα, παιδιά, τι βρήκα εγώ? Βρήκα ότι το κάπα είναι ανάμεσα στο μείον 17 δωδέκατα και το 7 δωδέκατα. Για να το σκεφτώ λίγο. Εδώ έχω την ευθεία των ακεραίων αριθμών. Γιατί, παιδιά, πρέπει πάντα να γράφουμε το κάπα ανήκει στο ζεν. Και τι μου λέει? Το κάπα είναι ανάμεσα στο μείον 17 δωδέκατα. Πόσο είναι το μείον 17 δωδέκατα? Για να το δούμε. Εδώ είναι το 0. Εδώ είναι το μείον 1. Εδώ είναι το μείον 2. Πού βρίσκεται το μείον 17 δωδέκατα? Παιδιά, αυτό είναι το μείον 1 και άλλο μείον 5 δωδέκατα. Άρα είναι εδώ. Το μείον 17 δωδέκατα είναι εδώ πέρα. Δηλαδή, ανάμεσα στο μείον 1 και στο μείον 2. Το καταλαβαίνουμε? Και το 7 δωδέκατα είναι εδώ θετικό. Εδώ είναι μονάδα. Και εσύ μου βρήκες ότι το κάπα μπορεί να τρέχει εδώ μέσα. Από το μείον 17 δωδέκατα μέχρι το 7 δωδέκατα. Αλλά το κάπα λες ανήκει στο ζεντ. Είναι ακέραιος. Για να δούμε ποιοι ακέραιοι αριθμοί υπάρχουν εδώ μέσα. Υπάρχει το μείον 1 και το 0. Το βλέπεις? Δεν υπάρχει άλλος ακέραιος. Το μείον 1 και το 0. Άρα από εδώ παίρνεις ότι το κάπα ισούται με το 0 ή το κάπα ισούται με το μείον 1. Και πλέον γνωρίζεις το κάπα. Άρα τι έχεις? Για κάπα ίσο με το 0, εδώ, θέλεις το χ διάφορο του 0π που κάνει 0 συν 5π δωδέκατα, δηλαδή θέλεις απλά το χ διάφορο του 5π δωδέκατα. Ενώ για κάπα ίσον μείον 1
θέλεις το χ διάφορο του μείον 1 επί π που κάνει μείον π συν 5 π 12 που πόσο κάνει παιδιά αυτό? Κάνει μείον 7 π 12. Σωστά. Άρα για χ διάφορο του μείον π και 5 π 12 δηλαδή θέλεις το χ διάφορο, να στο γράψω εδώ, θέλεις το χ διάφορο του μείον 7 π 12. Το καταλαβες? Θέλεις το χ διάφορο αυτού νου που αυτό είναι ίσο με αυτό, άρα θέλεις το χ διάφορο αυτού νου. Χ διάφορο του μείον 7 π 12. Και άρα ποιο είναι το πεδίο ορισμού? Για να δούμε. Από την πρώτη συνθήκη έχεις αυτό και έχεις και το χ διάφορο του 5π 12 και το χ διάφορο του μείον 7π 12. Σωστά. Έλα λοιπόν να δούμε τι βρήκαμε. Ευθεία των αριθμών. Το χ το θέλεις από μείον π μέχρι π που μπορεί να πάρει τις τιμές. Απαγορεύεται να είναι μείον 7 π 12. Παιδιά, το μείον 7 π 12 είναι μεγαλύτερο του μείον π, αλλά είναι αρνητικό, είναι κάπου εδώ. Άρα τι μου λες εδώ, ανοιχτό κυκλάκι, δεν μπορεί να πάρει την τιμή μείον 7 π 12 και μου λες το θες και διάφορο του 5 π 12. Εδώ. Παιδιά, καταλαβαίνετε, το 5 π 12 είναι τι? Είναι λιγότερο από μισό π, είναι λιγότερο από π δεύτερα, Άρα είναι εδώ πέρα. Και άρα τελικά ποιο είναι το ντετζέ? Για πρόσεξε, εδώ μέσα απαγορεύεται να πατήσει εδώ πάνω και εδώ πάνω. Άρα είναι το κλειστό μείον π, κόμμα, μείον 7 π δεύτερα ανοιχτό, ένωση ανοιχτό, μείον 7 π δεύτερα, κόμμα. Όπα, δεν είναι δεύτερα παιδιά, είναι 12, κόμμα 5 π 12 ανοιχτό, ένωση ανοιχτό, 5 π 12 κόμμα π κλειστό. Να το πεδίο ορισμού. Εντάξει, είναι λίγο πιο σύνθετες ίσως κάποιες φορές οι τριγωνομετρικές, αλλά απλές. Αν καθίσεις και δεις, ξαναλέω, τι έχεις μπροστά σου, θα καταλάβεις ότι είναι απλή και ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Και πάμε να προχωρήσουμε. Προχωράμε λοιπόν στην επόμενη περίπτωση να δούμε τις εκθετικές εξισώσεις και ανισώσεις. Μου λέει f του χ ίσον χ μείον 6 προς 2 επί 4 εις την χ μείον 8 στην χ μείον 1. Και μου ζητάει να βρω πεδίο ορισμού. Τι θα κάνω παιδιά εδώ? Έχω ένα κλάσμα, ο αριθμητής δεν μου δημιουργεί κανένα πρόβλημα, δεν έχει μέσα ρίζες, δεν έχει τίποτα, δεν έχει λογαριθμούς, δεν έχει τίποτα. Ο παρονομαστής λοιπόν του κλάσματος 2 επί 4 εις την χ μείον 8 εις την χ μείον 1 πρέπει να είναι διάφορος του μηδενός. Τι θα κάνω λοιπόν εγώ? Θα λύσω την εξίσωση 2 επί 4 εις την χ μείον 8 στη χ μείον 1 ίσο με το 0, ώστε να βρω τις ρίζες και να τις εξαιρέσω. Για να το δούμε. Τι θα έχω εδώ? 2 επί, τι σημαίνει 4? Σημαίνει 2 στο τετράγωνο και το 4 το θέλω υψωμένο στη χ. Αυτό λοιπόν μείον 8, τι σημαίνει 8? Σημαίνει 2 εις την τρίτη και όλο υψωμένο στη χ μείον 1. Αυτό θέλω να μου κάνει 0. Άρα θέλω το 2 επί 2 εις την 2χ, το θυμόμαστε, α εις την μη και όλο εις την η κάνει α εις την μη επί νη, Αυτό λοιπόν μείον το 2 εις την 3 επί παρένθεση χ μείον 1, που αυτό κάνει 3χ μείον 3, αυτό θέλω να ισούται με το 0. Σωστά.
Και άρα, παιδιά, α εις την μη επί α εις την η δεν μου κάνει α εις την μη κενή. Άρα 2 εις την πρώτη επί 2 εις την 2χ δεν μου κάνει 2 εις την 2χ και 1. Μείον 2 εις την 3χ μείον 3 πρέπει να μου κάνει 0. Τα χωρίζω για να μην τσακώνονται. Το αρνητικό θα το στείλω να μαζέψει χόρτα στο δεύτερο μέλος και θα έχω 2 εις την 2χ και 1 ισούται με 2 εις την 3χ μείον 3 και επομένως επειδή αυτή είναι 1 προς 1 αμφιμονοσήμαντη, τι θα έχω? Θα έχω ότι το 2χ και 1 πρέπει να ισούται με το 3χ μείον 3 και άρα φέρνω όλα τα χ στο ίδιο μέλος, εδώ με βολεύει στο δεύτερο και τους γνωστούς στο πρώτο, άρα θα έχω ότι το 3 και 1 ισούται με 3χ μείον 2χ που κάνει χ, δηλαδή ότι το χ ισούται με 4. Σωστά? Άρα αυτό εδώ θα ισχύει όταν το χ είναι διάφορο του 4. Και επομένως, παιδιά, το πεδίο ορισμού της F θα είναι ολόκληρο το R εκτός από τη τιμή 4. Το βλέπουμε? Απλό. Και πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται με ανίσωση, που καταλαβαίνεις ότι για να σου προκύψει ανίσωση προφανώς θα πρέπει να έχεις λογάριθμο ή ρίζα. Μου δίνει τη συνάρτηση J του χ ίσον γραμμή κλάσματος αριθμητής. Τετραγωνική ρίζα του 1 τρίτο εις την χ μείον 1/27 και παρονομαστής 3 εις την χ συν 9. Παιδιά, τι θέλω εδώ? Καταρχήν θέλω το 3 εις την χ συν 9 που είναι παρονομαστής να είναι διάφορο του μηδενός, δηλαδή θέλω το 3 εις την χ να είναι διάφορο του μείον 9. Παιδιά, τι μου λέει εδώ? Μου λέει ότι θέλω το θετικό 3 όταν το υψώσω σε κάποια δύναμη, που σε όποια δύναμη και να το υψώσω, το θετικό 3 τι θα μου δώσει? Θετικό αριθμό. Μου λέει αυτό δεν πρέπει να είναι ίσο με το μείον 9. Μα βέβαια δεν θα είναι. Εννοείται ότι θα είναι διάφορο και το μείον 9 και το μείον 10 και το μείον 300. Δεν μπορεί, παιδιά, ποτέ αυτό να είναι αρνητικό. Το 3 εις τη χ δεν μπορεί ποτέ να είναι αρνητικό. Άρα από εδώ παίρνω ότι το χ ανήκει στο R. Δηλαδή κανένας περιορισμός ποτέ δεν πρόκειται να μου μηδενιστεί ο παρονομαστής. Το καταλαβαίνουμε? Και τι άλλο θέλω, παιδιά? Θέλω η υπόρριζη ποσότητα 1 τρίτο εις την χ μείον 1/27 να είναι μεγαλύτερο ή ίσο του μηδενός. Δηλαδή θέλω το 1 τρίτο και όλο εις την χ να είναι μεγαλύτερο ή ίσο από το 1/27. Δηλαδή θέλω το 1 τρίτο και όλο εις τη χ να είναι μεγαλύτερο ή ίσο από το 1 τρίτο και όλο εις την τρίτη. Το καταλαβαίνεις γιατί? Για πρόσεξε, το 1/27 είναι το 1 προς 3 εις την τρίτη, γιατί 3, 3, 9, 3, 9, 27. Αυτό μπορώ όμως εγώ να πω και το 1 ότι είναι 1 στην τρίτη. Γιατί 1 εις την τρίτη 1 κάνει πάλι. Αυτό λοιπόν είναι 1 εις την τρίτη προς 3 εις την τρίτη. Άρα αυτό, παιδιά, είναι το 1 προς 3 και όλο εις την τρίτη, εκμεταλλευόμενο την ιδιότητα α εις την μη προς β εις την μη μου κάνει α προς β και όλο εις την μη. Το καταλαβαίνουμε? Και πρόσεξε τώρα πώς προχωράει αυτό. Η συνάρτηση f του χ ίσον 1 τρίτο εις την χ είναι γνησίως φθήνουσα. Γιατί? Όταν έχεις κάτι εις την χ, απλά,
όταν έχεις κάτι στην χ. Όταν αυτό το κάτι είναι μεγαλύτερο της μονάδας, τότε είναι αύξουσα. Ενώ όταν αυτό το κάτι είναι μικρότερο της μονάδας, είναι ευθύνουσα. Άρα αυτό θα σημαίνει ότι το χ μικρότερο ή ίσο του 3. Το καταλαβες? Ενώ αν είχες, πρόσεξέ με, 5 στην χ μεγαλύτερο ίσο του 5 στην τρίτη, εδώ το 5 είναι μεγαλύτερο της μονάδας. Αυτό λοιπόν θα σημαίνει ότι η συνάρτηση είναι ίσως αύξουσα. Άρα θέλεις το χ μεγαλύτερο ίσο του 3. Το καταλαβαίνεις? Εδώ όμως είναι 1 τρίτο, είναι μικρότερο της μονάδας, είναι ευθύνουσα, άρα για τους εκθέτες αντιστρέφεται η φορά της ανίσωσης. Θέλεις δηλαδή το χ μικρότερο ή ίσο του 3. Και άρα, ποιο είναι το πεδίο ορισμού? Από εδώ δεν προκύπτει περιορισμός. Το χ ανήκει στο R. Για να το δούμε. Το χ λέει μπορεί να τρέχει εδώ μέσα. Ο δεύτερος περιορισμός λέει ότι το χ πρέπει να είναι από 3 και κάτω. Άρα τελικά ποιο είναι, παιδιά, το πεδίο ορισμού? Αυτό εδώ πέρα είναι. Δηλαδή το D της G, το DG θα είναι το ανοιχτό μειονάπειρο μέχρι 3 κλειστό. Το καταλαβαίνουμε? Από το μειονάπειρο, μέχρι και το 3. Κλειστό. Μπορεί να πάρει την τιμετρία. Να το. Αυτό εδώ. Τώρα, είναι μία-δύο ακόμα περιπτώσεις και μετά είναι να δούμε τι γίνεται με δίκλαδες και πολύκλαδες, τι γίνεται με πεδία ορισμού και τι σημαίνει τιμή συνάρτηση στο χ0. Επειδή δεν θέλω να σε κουράσω, νομίζω ότι θα σταματήσω τη σημερινή διάλεξη εδώ και θα ακολουθήσει τρίτο μέρος. Περιμένω κάτω στα σχόλια τις ερωτήσεις, τις απορίες και τις εντυπώσεις σου και θα προσπαθήσω να ανταποκριθώ το συντομότερο δυνατόν. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, να πατήσεις το καμπανάκι να λαμβάνεις ειδοποιήσεις και βέβαια να κοινοποιήσεις το βίντεο σε φίλους και συμμαθητές σου, ώστε και αυτοί με τη σειρά τους ενδεχομένως να επωφεληθούν και να γίνουν συνδρομητές στο κανάλι, να μεγαλώσει η παρέα και να μου δώσεις και εμένα ένα παραπάνω κίνητρο, ηθικό κίνητρο, γιατί δεν είναι οικονομικό, ώστε να ανεβάζω βίντεο με μεγαλύτερη συχνότητα. Αυτά τα λίγα λοιπόν από μένα. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες το βίντεο αυτό. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη, να είστε όλοι καλά.